μαλάκα, θα πάρουν τους Εγγλέζους και τους Γάλλους. Τους Γάλλους. Κάτι ντεμέκ αρχαιολόγοι τώρα που ήρθαν εδώ και ψάχνουν τη ζωή του Φίλιππα. Ποιο Φίλιππα, ρε, του Σουβλατζέ από την Νεάπολη? Της μαλάκας. Πες ναι, είμαι μαλάκας. Ποιο Φίλιππα, ρε Πασά μου? Του Φίλιππα, ρε. Του μεγαλεύσαντο, του μπαμπά. Α, έφυγες πολύ πίσω και σε έχασα. Και τι βρήκα, ρε. Για πες. Ότι ο Φίλιππας ήταν αδερφή, λέει, και είχε και γκόμενο, και ο Παυσανίας βίαζε αυτόν τον γκόμενο με κάτι άλλους φαντάρους, όχι χαλαρά. Τι με λες, ρε. Καλά, δεν μένει τίποτα μυστικό σε αυτή τη χώρα. Ένα γανίσε, μαλάκα, που έγινε πριν χρόνια και το βρήκα. Δηλαδή, εγώ τον κομμενάκι που το πήρα προχθές στο ΣΕΙΞΟΥ, αφήσαμε ίχνη για 18 αιώνα, μαλάκα, ρε. Καλά, και δικοί μας αρχαιολόγοι δεν κατάλαβαν τίποτα, δεν βρήκαν. Κατάλαβαν, μωρέ, αλλά τώρα μην με εκθύμεστε, ας πούμε, και καλά ότι οι αδερφές πήραν τον πόλεμο και... Ναι, μωρέ, τα καλύβωνε κιόλας αυτήν. Όλοι οι Έλληνες μικροί, όλο και κάτι θα έχουν κάνει. Εγώ, ρε μαλάκα, όταν πάω αεροδρόμιο και κουβαλάω καμιά φούντα, πάω στον μπάζο και το λέω κολλητέ, του λέω, ξέρω τι έκανες μικρός. Και μ' αφήνει και περνάω. Γιατί όλο και κάτι θα έχει κάνει. Ρε μαλάκα, η μάνας πότε θα έρθει? 2 εβδομάδες κλείνουμε στην